μπορούσα να έρθω πρωί γιατί θα ξεβλέξω γρήγορα και μετά θα κάνω όλες τις υπόλοιπες δουλειές της τελευταίας στιγμής. Είμαι ήδη από τις 5 εδώ. Είναι πολύ ωραία μέρα όμως. Είναι πιο θετική που είναι η μέρα της γυναίκας. Προσπαθούμε να τη βιώσουμε. Από 20 ημέρες έως και έναν μήνα πριν είχαν κλειστεί τα ραντεβού για το ρεβεγιόν και έτσι πριν ο Αλέκτορ λαλήσει 3, κάποιες κυρίες έκαναν ήδη περμανάν. Υπήρξαν και κομμωτήρια που άνοιξαν στις 5 τα ξημερώματα για να εξυπηρετήσουν τις πελάτες που σχημάτιζαν ουρές. Θέλω πάντα ό,τι κάνω, τις δικές μου δουλειές, να τις κάνω πρωί. Την καλύτερη ώρα. Περιμένουμε περίπου 500 με 600 εισόδους και να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στη δουλειά, γι' αυτό και ξεκινάμε τόσο πολύ πρωί. Κάνουμε τα δείγματα ανάλαφρα, γιορτινά. Τώρα είναι εξαντλητικό, αλλά δεν έχουμε ανάγκη. Οι προετοιμασίες των γυναικών για το ρεβεγιόν είναι πυρετώδεις. Τα εντυπωσιακά και πρωτότυπα χτενίσματα αλλά και το μανικιούρ είχαν την τιμητική τους, καθώς σήμερα λόγω της ημέρας καμία γυναίκα δεν θέλει να περάσει από